Γεια σου! Καλώς όρισες και σήμερα σε μία από τις αγαπημένες ιστορίες. Η ιστορία σήμερα αφορά τα χρόνια μου ως φυσιοθεραπεύτρια σε έναν δήμο της Αττικής. Ήταν μια ημέρα που θα πήγαινα όπως πάντα σε ένα από τα περιστατικά μου. Ήταν μια κυρία, η κυρία Έφη, η οποία ήταν με πρόβλημα στη μέση, η οποία όμως είχε και λίγο κατάθλιψη, γιατί είχε χάσει τον σύζυγό της πριν λίγες εβδομάδες, είχε επιβαρημένη υγεία με καρκίνο στο πάνκρεας. Γενικότερα ήταν δύσκολη η κατάστασή της, ψυχολογικά περισσότερο. Και ήταν τις περισσότερες ώρες στο κρεβάτι, γιατί δεν μπορούσε να κινηθεί. Οπότε πήγα εγώ εκεί να τη βοηθήσω, να τη διευκολύνω στην κινητοποίηση και να τη βοηθήσω λίγο να δυναμώσει στο να περπατήσει και να γίνει και πάλι λειτουργική. Έμενε μόνη της στο σπίτι, σε μια μεζονέτα, ήταν εκείνη στο ισόγειο, στον επάνω όροφο ήταν η αδελφή της. Η σχέση της βέβαια με την αδελφή της δεν ήταν από τις καλύτερες, ήταν περισσότερο ανταγωνιστική. Εκείνο το πρωινό πήγα να τη βοηθήσω, να της κάνω φυσιοθεραπεία. Στο δρόμο με είδε η αδελφή της και η αδελφή της τις περισσότερες φορές, από ό,τι μου έλεγε και η ίδια η κυρία Έφη, της μίλαγε άσχημα, της έκανε ένα τύπο bullying για το ότι είναι τεμπέλα, το ότι δεν σηκώνεται από το κρεβάτι, το κάνει επίτηδες γιατί θέλει να τη φροντίζουν. Και με έπιασε λοιπόν και η αδελφή της και μου είπε τα ίδια ακριβώς πράγματα. Να τη ζωρίσω και να την βάζω τις φωνές και άλλα τέτοια τρυφερά λόγια. Τη χαιρέτησα λοιπόν και πήγα στην δικιά μου την ασθενή. Κάναμε λοιπόν τις φυσιοθεραπείες και την άφησα λίγο στεναχωρημένη, γιατί είχε μια παρόμοια συζήτηση με την αδελφή της εκείνες τις μέρες. Πάω λοιπόν την επόμενη φορά, μέσα στην εβδομάδα πήγαινα 2 φορές, πάω τη δεύτερη φορά μέσα στην εβδομάδα να τη δω και να της κάνω φυσιοθεραπεία. Και τη βλέπω, ήταν στο μπαλκόνι και τη βλέπω όχι μόνο στεναχωρημένη, ήταν κλαμμένη. Πάω κοντά της και της λέω τι είχε συμβεί. Αν είχε χειροτερέψει ο πόνος στη μέση, είχε γίνει κάτι άλλο. Και μου λέει με δάκρυα στα μάτια ότι η αδελφή της πήγε και έκοψε 2 υπέροχα έλωτα που υπήρχαν στην αυλή τους, με τη δικαιολογία ότι έπεφταν τα φύλλα και δεν τα μάζευε κανείς και βρώμιζαν το μπαλκόνι. Θύμωσα, στεναχωρήθηκα, μιας και έχω και εγώ μια λατρεία με τα δέντρα, και κατάλαβα ότι αυτή η κίνησή της ήταν τόσο εκ προμελέτης και με σκοπό να ρίξει το ηθικό της κυρίας Έφης, που νομίζω ότι έβγαιναν ατμοί από τα αυτιά μου, αλλά δεν το έδειξα στην κυρία Έφη. Αντίθετα προσπάθησα να την παρηγορήσω και να τη βοηθήσω να διαχειριστεί εκείνη τη στιγμή αυτό που βίωνε. Αυτή τη στεναχώρια, αυτή την απογοήτευση, και να τη συνεφέρω λίγο σε μια ισορροπία. Υπάρχουν πολλές τέτοιες ιστορίες που είμαι σίγουρη ότι υπάρχουν και μέσα σε οικογένειες, που σε κάνουν να αισθάνεσαι με τέτοιους φίλους τι τους θέλεις τους εχθρούς. Μέσα στην οικογένεια οι ίδιοι σου γονείς, αδέλφια, να προσπαθούν να δημιουργήσουν εμπόδια στην εξέλιξή σου και στην αποκατάσταση της υγείας σου. Και αυτό γιατί είσαι δυνατός, το βλέπουν ότι είσαι δυνατός, βλέπουν και άλλους ανθρώπους που σε υποστηρίζουν και ζηλεύουν. Δεν τους αρέσει μια τέτοια συμπεριφορά, γιατί είναι οι ίδιοι μόνοι και μίζεροι και απογοητευμένοι από την δικιά τους μικρή ζωή. Γράψε μου στα σχόλια αν σου έχει συμβεί κάτι παρόμοιο με κάποιο άλλο άτομο της οικογένειάς σου, να προσπαθεί με bullying να σε ρίξει και να σε εμποδίσει στο να εξελιχθεί στη ζωή σου. Αυτή ήταν για σήμερα μια αγαπημένη ιστορία δική μου από τα παλιά. Μέχρι την επόμενη φορά, καλή συνέχεια.